Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρας. Στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα. Στο TikTok με το ίδιο όνομα το τα Ρωμάνια Destiny. Είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα 2ωρο περίπου live παρεούλα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε για σήμερα ποιο είναι το θέμα. Ποιο είναι το θέμα για σήμερα, τι θέμα έχουμε σήμερα. Είναι μια πάρα πολύ καλή εποχή για τα ερωτικά μας και κάποιοι θα έχουν υπερβολική τύχη, κάτι λιοντάρια, κάτι τοξότες, κάτι καρκίνοι. Τύχη και τα μεταβλητά θα έχουν πολύ τύχη στην αγάπη, όπως και Παρθένος, ιδιαίτερα Ταύρος. Λοιπόν, 9 ράβδι. Ναι, εδώ λέει αντιμετώπισε τους φόβους σου. Ήρθε μια στιγμή να αντιμετωπίσεις τους φόβους σου, να τους δεις καθαρά και να δεις για ποιο λόγο φοβάσαι και τι φοβάσαι. Και πρέπει να το αντιμετωπίσεις, δεν σε παίρνει άλλο, δηλαδή σταματάς τη ζωή σου γιατί φοβάσαι πράγματα και τα σκέφτεσαι και τα ξανασκέφτεσαι. 2 ράβδι, προσπαθείς να πάρεις αποφάσεις, αν θα πρέπει να κλείσεις με το παρελθόν σου ή όχι. 2 ξύφοι, πραγματικά βγαίνει μια ενέργεια πολύ ιδιαίτερη. Έτσι λοιπόν 2 ράβδι και 2 ξύφοι, πολλές οι αμφιβολίες, οι ανασφάλειες, πάρα πολύ ταραχή στην ψυχή σου, θέλεις να ξεφύγεις, θέλεις να προχωρήσεις μπροστά, θέλεις να αλλάξουν τα πράγματα και μάλιστα γρήγορα και σου είπα από τους 8 ράβδους πρέπει να πας στους από τους 9 ράβδους πρέπει να πας στους 8, δηλαδή να αρχίζεις να παθιάζεσαι με τα θέματα της ζωής, αυτά που σε ενδιαφέρουν. Και με τα 2 ξύφη προσπαθείς να σε προστατεύσεις συναισθηματικά, αλλά δεν γίνεται να μην ρισκάρεις συναισθηματικά σε αυτή τη ζωή και να προσπαθείς να πηγαίνεις τώρα πια εκ του ασφαλούς. Δεν γίνεται αυτό. Έχεις τραυματιστεί τόσο πολύ που προσπαθείς με ασφάλεια να πας κάπου και με λογική. Στην αγάπη λογική δεν υπάρχει. Στα καρμικά λογική δεν υπάρχει. Άρα μη φοβάσαι, αφέσου σε αυτό που πιστεύεις, σε αυτό που θέλεις και εντάξει, άμα δεν γίνει, έκανες μια προσπάθεια με τη σκέψη σου και με το μυαλό σου. Από εκεί και πέρα όμως αν γίνει, ζήστο. Μιλάω τώρα για μια επανασύνδεση και τα λοιπά. Ζήστο, γιατί δείχνουν τα πράγματα ότι θέλουν να αλλάξουν και εδώ δες τι κάνεις με τα 2 ξύφη, κοιτάς το άτομο, το κοιτάς στο παρελθόν, να δεις τι θα κάνεις και τα λοιπά. 8 ράβδι, γρήγορες αλλαγές. Για πάμε να δούμε. Για πάμε να δούμε τι θα δούμε. 5 ξύφοι, πάρα πολύ πληγωμένοι είστε από το παρελθόν, πληγωμένοι. Αμφισβητείτε κι εσείς οι ίδιοι περισσότερο τώρα αν θα μπορέσουν να πετύχουν κάποιες επανασυνδέσεις εδώ. Έχετε δώσει ευκαιρίες, η αλήθεια είναι, σας έχουν πληγώσει, σας έχουν προδώσει πίσω από την πλάτη σας και αμφισβητείτε. Κατανοητό σε μένα αυτό. Για να δούμε τι θα γίνει. Με τον πύργο γκρεμίστηκαν όλα τα όνειρά σας, οπότε είναι λογικό να έχετε αυτή την άποψη, αυτή τη σκέψη. Ο πύργος διέλυσε τα πάντα, σε μια στιγμή τα έκανε κάρβουνο στην κυριολεξία, Παναγία μου. 4 ράβδι, προσπαθείτε τώρα να προστατεύσετε το σπίτι σας, την οικογένειά σας, προσπαθείτε μέσα στο σπίτι σας να έρθει χαρά, ευτυχία, αυθονία. Το ζητάτε από το φύλακα άγγελό σας, 4 ράβδι, wow. Ακόλουθος πεντάκτηνων, έχουμε μια προσφορά εδώ, κάποιος σχεδιάζει λοιπόν να έρθει στη ζωή σου και το σκέφτεται, το σχεδιάζει από εδώ. Και εσύ από την άλλη κάνεις όνειρα, αρχίζεις σιγά σιγά και θες να τα αφήσεις όλα αυτά τα άσχημα στο παρελθόν, κατανοητό σε μένα. Αρχίζεις λοιπόν και ψάχνεις μια καλή ενέργεια για να πιαστείς από κάπου και με τους 7 ράβδους να το παλέψεις. Εδώ έπρεπε να έρθεις, μπράβο, φύγαμε από τις 9 ράβδους, πήγαμε στους 8 και πήγαμε τώρα και στις 7 ράβδους. Τι κάνει λοιπόν αυτή η κυρία εδώ, βλέπεις, είναι πολύ ισχυρή. Ναι, στο παρελθόν της κάηκαν όλα στη ζωή της, δηλαδή η ζωή της καταστράφηκε ίσως και παραπάνω από μία φορά, αλλά δεν σταματάει να παλεύει και τι μας λέει τώρα εδώ, ότι κοίταξε να δεις, εγώ ακόμη μία φορά θα βάλω τη δύναμή μου και ξέρω ότι αν θα παλέψω θα βγω νικήτρια, όποιο εμπόδιο και να έχω μπροστά μου.
Αυτή την ενέργεια λοιπόν πρέπει να έχεις και με την βασίλισσα των πεντάκτηνων μας δείχνεις ότι είσαι μια γυναίκα που ψάχνεις και βρίσκεις λύσεις και τη λύση την έχεις εσύ στα χέρια σου. Άρα η λύση είναι να παλέψεις βασικά αρχικά και να γυρίσεις τα πάνω κάτω. Δηλαδή ο πύργος σας κατέστρεψε μία κατάσταση, αλλά εσείς το έχετε ξαναχτίσει. Δηλαδή εμένα μου βγάζει εδώ ότι πολλοί ίσως από εσάς, αρκετοί θα έλεγα, ότι έγινε στη ζωή σας παραπάνω από μία-δύο φορές είχατε μία καταστροφή ολοσχερός, δηλαδή στην αγάπη, χάσατε μία αγάπη, δύο αγάπες, κάτι με τα οικονομικά σας, αλλά εμείς εδώ τώρα εστιάζουμε στα ερωτικά και το γυρίσατε. Ήρθε μια στιγμή λοιπόν με τον τροχό να έρθουν τα πάνω κάτω, προς την καλή ενέργεια βέβαια. Και με τον υπότιτο του νερού να έρθει το άτομο που σε ενδιαφέρει πίσω, το άτομο που έχετε συναισθήματα. Αυτή τη στιγμή και οι δυο σας θα κρύβετε ο ένας από τον άλλον, δηλαδή και εσείς έχετε συναισθήματα. Το κρύβετε από αυτόν, αυτός το ίδιο, όμως ήρθε η ώρα να αποκαλυφθούν με τα 8 πεντάκτηνα. Έχετε μάθει πια, έχετε μάθει με πολύ δύσκολο τρόπο, ναι μεν, με πολύ μεγάλη στεναχώρια και πώς να το πω τώρα, και πολύ μεγάλη μοναξιά μάθατε τι θέλετε από τη ζωή σας και οι δυο σας και με την βασίλισσα του νερού. Πρέπει να σταματήσετε, λέει, ειδικά αυτό το χρονικό διάστημα, να θυσιάζεστε, βάζετε όρια. Βασίλισσα του νερού, είπαμε, έχουμε Αφροδίτη στους Ιχθύς τώρα. Αυτή η γυναίκα αυτή τη στιγμή για ένα μήνα τουλάχιστον θα είναι σε πλήρη εξέλιξη η Αφροδίτη επάνω της, που σημαίνει ότι έχεις όλα τα φόντα, θα έχεις όλη την ενέργεια για να έλξεις οτιδήποτε θέλεις στη ζωή σου, οτιδήποτε, σε όποιο ζώδιο και να είσαι, ειδικά βέβαια είπαμε αν είσαι στα μεταβλητά ζώδια, Καρκίνος, Σκορπιός, Ιχθύς, Παρθένος απ' την άλλη και Ιχθύς. Είπαμε πολύ έντονη δραστηριότητα θα έχουμε στα ερωτικά μας μέσα από μία αναγέννηση. Ο Άσος Ξυφών, επικοινωνίες που θα σας ενθουσιάσουν. Γιατί θα ξεκαθαρίσουν πολλά, θα γίνει ένα ξεκαθάρισμα, επικοινωνίες που θα βάλετε κάτω τη λογική και εσείς και το άλλο άτομο. 3 πεντάκτηνα, αποφασίσετε να συνεργαστείτε μεταξύ σας για να γυρίσουν τα πράγματα και με τους 5 ράβδους αποφασίζετε και βάζετε όρια, κάτι που η βασίλισσα νερού δεν το έκανε ποτέ στο παρελθόν. Βάζετε όρια λοιπόν, παρόλο το συναίσθημα που έχετε, η μεγάλη αίρια σας προστατεύει, μην φοβάστε τίποτα, σας λέει. Σας έχει δώσει και τη γνώση και τα πάντα για να μην φοβάστε. Και τι άλλο μας λέτε, και με τα 9 ξύφη το πρόβλημά σας είναι η σκέψη σας και τίποτα άλλο. Δηλαδή, 9 ράβδι φόβοι σας, που είναι κεντρική κάρτα, και 9 ξύφη η σκέψη σας. Φοβάστε τους ίδιους σας τους φόβους. Μάλιστα, οκ. Λοιπόν, με τα 9 ξύφη το σώμα σας, το μυαλό σας έχει πέσει σε μια πολύ άσχημη κατάσταση και σκέφτεστε μόνο αρρωστημένα πράγματα. Αρρωστημένα πράγματα, ότι εδώ όλη αυτή η ιστορία έχει πολύ μεγάλη διάρκεια για σας και δεν την αντέχετε άλλο. Να ξέρετε όμως ότι αυτό, άμα θα αλλάξετε τη σκέψη σας και πάτε στους 7 ράβδους, δηλαδή στη μάχη, θα αναγεννηθεί πάρα πολύ γρήγορα όλο αυτό και η αλλαγή θα γίνει ναι μεν μετά από εμπόδια και πολλά ίσως ακόμα, αλλά θα γίνει η αλλαγή και θα αντικατασταθεί η θλίψη σε κάτι καινούριο. Με τα 3 πεντάκτηνα δείχνει ότι πέρασε η σχέση σας πάρα πολλές κρίσεις στο παρελθόν, αλλά και έρχεται μια αναγέννηση όπως λέγαμε πριν. Και μάλιστα στο παρελθόν είδατε ότι αυτή η σχέση δεν απέδιδε καρπούς. Τα πεντάκτηνα έχουν να κάνουν με τη γη, με αυτό που φυτεύω. Μεταφορικά έχει να κάνει με το όσο και να φυτεύατε συναίσθημα στο παρελθόν, δεν βλέπατε καρπούς. Τώρα λοιπόν θα βάλετε όρια για να γίνει αυτό το πράγμα, γιατί δεν αντέχετε άλλο
αυτήν την ενέργεια. Δηλαδή όλα αυτά έγιναν για να αποκτήσετε μία γνώση που στο τέλος θα είναι προς όφελός σας. Η γνώση, ναι, εδώ μας δείχνει ότι είναι τα όρια. Έχουμε έναν πύργο που λέει, σαν βασιλίσσα νερού που βγαίνετε, ότι σταματήστε να ασχολείστε μόνο με τους άλλους, με τους γείτονες, και με τους γείτονες, εντάξει αυτό ήταν υπερβολικό, να δίνετε τα πάντα στους άλλους και τίποτα, μα τίποτα στον εαυτό σας. Αυτό σας λέει εδώ, αυτό προσέξτε. Πάρα πολλές φορές τα ανοίγματα μας μιλάει για τη βασίλισσα του νερού και το πόσα λάθη κάνει στη ζωή της που προσπαθεί να έχει ευχαριστημένο όλο τον κόσμο γύρω της, να μην προσέχει τον εαυτό της και εδώ κάτι τέτοιο έχει γίνει. Όταν βλέπεις τον πύργο να το σκέφτεσαι αυτό, σε οποιοδήποτε άνοιγμα και αν βλέπεις, αν ακούς και τα λοιπά, γιατί ο πύργος είναι ναι μεν κάτι πάρα πολύ σκληρό μας συμβαίνει, αλλά αλλιώς δεν θα αλλάζαμε ή δεν θα διορθώναμε τον εαυτό μας. Με τον Άσο Ξυφό λοιπόν σου δίνεται η πληροφορία μέσω επικοινωνιών, τι έχει συμβεί στο παρελθόν, αποκαλύψεις και λύσεις. Είπαμε η Βασίλισσα Πεντάκτηνο κρατάει ένα κλειδί στα χέρια της, λύσεις οι οποίες θα δοθούν από τον άνθρωπο σε ενδιαφέρει γιατί λέει κρατάει κρυφά αυτή τη στιγμή τα συναισθήματά του. Για ποιο λόγο είναι κρυφά, τι θέλει από σένα. Γιατί με τον υπότη του νερού στο κέντρο θέλει αρχικά να σε κατακτήσει, θέλει να δουλέψει πάνω στη σχέση σας. Απ' την άλλη εσύ έχεις κουραστεί, αυτός ντρέπεται εδώ, πεντεράβδι. Δες λίγο πώς, σε τι φάση βρίσκεται αυτό το άτομο, σου έχει κάνει εσένα να παγώσεις λίγο συναισθηματικά και να φοβάσαι. Κοίταξε, ο φόβος λογικό συναίσθημα είναι, αλλά ο φόβος δεν μας βοηθάει σε κάτι. Εκεί φέρνω εγώ τη διαφορά, εκεί φέρνω την αντίρρηση, συγγνώμη. Δεν είναι ότι είναι ένα συναίσθημα, αν είναι δυνατόν. Άνθρωποι είμαστε, αλλά δεν μας βοηθάει πουθενά, ειδικά στην περίπτωσή μας. Και ειδικά όταν θέλουμε μία επανασύνδεση. Αν δεν την αντέχεις, αν δεν θέλεις, αν την προδοσία αυτήν δεν την αντέχεις ή φοβάσαι ότι θα ξανασυμβεί, θα ξανασυμβεί, άμα το φοβάσαι. Αυτό εκεί ενίσταμαι εγώ. Τέλος πάντων, με τον τροχό σου λέει ότι μπορείς να τα γυρίσεις τα πράγματα και τη λύση την έχεις. Η Μεγάλη Ιεριά σου έβγαλε την προστασία, σου λέει ότι σου έχω δείξει όλα τα σημάδια και ξέρεις τι πρέπει να κάνεις πια. Αυτή είναι η γνώση, το να ξέρεις πώς θα αλλάξουν τα πράγματα. Αυτή τη γνώση έχεις αποκτήσει. Δεν ξέρω αν το κατάλαβες, γιατί δεν υπονοώ τίποτα με αυτό. Δεν είναι τόσο εύκολο να αντιληφθείς τα σημάδια και να είσαι σε μια θέση να διαβάζεις τα σημάδια ξαφνικά εκεί που δεν έδινε σημασία ποτέ σε κάτι, ξαφνικά να αρχίσεις να βλέπεις κάποια πράγματα και να λες να είναι αυτό, λες να είναι εκείνο. Ξέρεις, καμιά φορά μπορεί να νιώθουμε ότι έχουμε και παράνοια σε μια τέτοια κατάσταση. Τέλος πάντων, το θέμα είναι ότι αυτός ο άνθρωπος λέει ότι στο παρελθόν σε έφερε σε μια μοναξιά, σε μια απομόνωση, τα συναισθήματά σου, έχεις και λίγο θυμό μέσα σου, δεν έχεις ξεκαθαρίσει και εσύ καλά που λέει ο λόγος, γιατί δεν έχεις δει. Δεν το έχεις δει αυτό το άτομο, δεν ξέρεις ακριβώς τι θα σου πει. Εμείς βλέπουμε τον Άσο το Ξυφών, αλλά εσύ μέσα σου είσαι σε μια φάση που έχεις μια αμφισβήτηση, γιατί εγώ όσους Άσου Ξυφών να δω, άμα δεν κάνεις την επικοινωνία με αυτό το άτομο, πώς θα γίνει. Τέλος πάντων, με τα 3 πεντάκτηνα όπως σου είπα πριν, άμα θα παρατηρήσεις τις κάρτες, είναι λίγο σκοτεινές και δεν ξέρω αν φαίνεται. Όλες οι περισσότερες κάρτες έχουν ένα βιβλίο, σχεδόν. Έχω 1 κάρτα, 2 κάρτες, 3 κάρτες, όλο αυτό είναι γνώση. Ακόμη και ο Άσος Ξυφών είναι γνώση. Όλα λοιπόν, όλα ο πύργος τα κατέστρεψε στο παρελθόν γιατί πηγαίνατε λάθος που λες. Μάλιστα. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε τι θα δούμε, πάμε να ρωτήσουμε πάνω σε αυτές τις κάρτες που έχουν βγει, τι θα γίνει, πώς θα γίνει και αν είναι να γίνει αυτή η επανασύνθεση με τα 9 ξύφη. Όμως είπαμε αν είσαι στα 9 ξύφη έχουμε πρόβλημα. Εκεί θα έχουμε μία δυσκολία γιατί εστιάζεις μόνο στα αρνητικά και τα 9 ξύφη έχουμε πει ότι είναι μία κάρτα που μας μιλά για συνείδηση θύματος από τη μία πλευρά ή αυτοεκπληρώμενες προφητείες, δηλαδή να προφητεύω ότι όλα θα πάνε στραβά.
και να το επιμένω κιόλας σε σημείο που να λέω ότι κοίταξε και θα δεις, θα το δεις. Ξέρω εγώ, όλα στραβά θα πάνε. Αν έχεις μια τέτοια αντιμετώπιση στη ζωή σου, στις καταστάσεις, θα πρέπει να το αλλάξεις άμεσα, γιατί είναι αυτό που σε κρατάει, συγγνώμη, για το λαιμό μου πίσω. Πάμε λοιπόν να ρωτήσουμε στον υπότη του νερού, που είναι η κεντρική κάρτα, που μας λέει ότι εγώ έχω κρυμμένα τα συναισθήματά μου, δεν τα έχω δείξει ακόμα και μάλιστα ίσως και κάποιους μήνες εδώ. Οπα. Ναι, το συναίσθημά του είναι κρυμμένο, αλλά θέλει να σου κάνει την επικοινωνία για να σου πει. Η επικοινωνία αυτή είναι επικοινωνία αγάπης και επίσης το μήνυμα το έχει βάλει στο μυαλό του 100 μέρες τώρα που λέει ο λόγος. Έχει αποθηκεύσει στον εγκέφαλό του κάποια πράγματα που θέλει να σου πει. Επίσης περίμενε ένα τηλέφωνό σου, μπορεί να μην στο αναφέρει αυτό, εγώ στο αναφέρω. Έχει έναν εγωισμό εδώ, δείχνει έναν εγωισμό ότι περίμενε από σένα τηλέφωνο συγκεκριμένα, όχι μήνυμα. Λοιπόν, θέλει να στο στείλει, απ' την άλλη λες εσύ ότι θα γυρίσει ο τροχός και όχι το λες, θα γίνει, θες δεν θες. Θα γυρίσει γιατί είστε καρμική σχέση. Βλέπεις εδώ το κουβάρι, η κόκκινη κλωστή που λέει κόκκινη κλωστή δεμένη. Είστε με μια κόκκινη κλωστή δεμένη στο σύμπαν, συνεργάτες, πώς να στο πω, είστε καρμικό, έχετε σύνδεση μεταξύ σας. Αυτό σημαίνει αυτό το κουβάρι, η αρχή του κουβαριού. Με το τέλος είστε εσείς και αυτός ο άνθρωπος που το κουβάρι μέσα είναι τα προβλήματά σας, που ήρθε η ώρα, λέει, να βρείτε την άκρη, να λύσετε, να τα λύσετε, να βρεθεί η λύση. Με τα 8 πεντάκτηνα είναι απαιτητική αυτή η λύση, αλλά έχετε πια, είπαμε, την γνώση. Για να δούμε. Ναι, η γνώση είναι, αυτό που μάθετε είναι ότι έχετε κλέφτη. Γι' αυτό και δεν μπορούσε αυτή η σχέση να ευωδώσει. Τι είναι ο κλέφτης? Ο κλέφτης είναι τρίτα πρόσωπα. Ο κλέφτης είναι ότι κάποιος σας έχει γλωσσοφάει. Κακή ενέργεια, κάποιος έχει ασχοληθεί με ξόρκια. Δεν είναι όλα αυτά μαζί ή είναι όλα αυτά μαζί ή είναι ένα από αυτά. Τι σημαίνει αυτό? Ότι όταν ήσασταν ευτυχισμένοι ή όταν ησυχάζατε, κάτι γινόταν και χαλούσε η σχέση σας. Δηλαδή φτάνατε στη βρύση και δεν πίνατε νερό. Αυτό σημαίνει ο κλέφτης. Αυτό το πράγμα το μάθατε, το καταλάβατε, σου έδωσε, ξαναλέω, η μεγάλη αίρια τα σημάδια. Όσοι δεν το καταλάβατε, έχετε δρόμο μπροστά σας ακόμη, αλλά είναι αυτό να ξέρεις. Και έτσι εσύ που το έμαθες, λες ότι εγώ έχω κάνει σχέδια να γυρίσω τα πράγματα με τον τροχό, θα το παλέψω, είσαι αποφασισμένος, αποφασισμένη για να το παλέψεις, εσύ που έχεις λάβει τη γνώση. Και είπαμε ότι οι 7 ράβδοι όταν το παλεύουν, όταν σου βγαίνει αυτή η κάρτα, ό,τι θέλεις να παλέψεις, στο τέλος βγαίνεις νικήτρια. Πάμε να δούμε λοιπόν εδώ με τους 4 ράβδους, είναι μέσα στο σπίτι σας η κακή ενέργεια. Πάμε να δούμε λοιπόν τι γίνεται εκεί, τι θα γίνει. Είναι το σπίτι μας οι 4 ράβδοι που έχει να κάνει με γάμο. Δεν ξέρω αν ήσασταν παντρεμένοι, κάποιος γάμος αν παίζει ρόλο εδώ. Κάποιο παιδί μπορεί να έφερνε αντίρρηση. Ο άνθρωπός σας σκέφτεται λοιπόν ότι εσείς ή είχατε σπίτι μεταξύ σας ή ετοιμάζατε ένα σπίτι. Γενικά αυτός ο άνθρωπος του λείπει πολύ οι οικογενειακές στιγμές που είχατε μαζί, έστω και σαν ζευγάρι μόνο, ή που ετοιμάζατε αυτές οι οικογενειακές στιγμές. Δεν το χωράει το σπίτι του αυτού του ανθρώπου και δουλεύει πάρα πολλές ώρες και εκεί σε σκέφτεται υπερβολικά. Μετανιώνει λοιπόν, μας δείχνει ότι μετανιώνει με τους 5 ράβδους και εσύ είσαι σε μια σκέψη ότι κοίταξε, πρέπει να σκεφτώ τι να κάνω για να του βάλω όρια αυτού του ανθρώπου. Ευτυχώς τα χαρτιά είναι με το μέρος σου και λέει ότι ό,τι και να κάνεις το έχει καλοσκεφτεί και αλλάζει η τύχη σας εδώ. Δηλαδή το σύμπαν σας θέλει μαζί. Πάμε να δούμε στον πύργο, να δούμε τα μαθήματα τα πήρατε εσείς, το άλλο πρόσωπο, για να δούμε τι έγινε εδώ. Βεβαίως και θα τα ξεκαθαρίσετε όλα, γιατί έχετε να πείτε πάρα πολλά. Τώρα δεν ξέρω αν φοράει κάποιος από τους δυο σας στολή. Εντάξει, αυτό είναι υποκειμενικό είναι αυτό, δεν έχει καμία σχέση απαραίτητα, δεν είναι απαραίτητο να φοράει στολή. Εγώ αυτή την κάρτα την παίρνω σαν να είναι ένα ξεκαθάρισμα
αυτό σκέφτεται να κάνει και το άλλο άτομο και εσείς βλέπεις και αυτός κρατάει σπαθί και εσύ κρατάς, ας πούμε, σπαθί, δεν είναι ακριβώς σπαθί, είναι ένα μαχαίρι, κρατάτε και οι δύο τέλος πάντων κάτι αιχμηρό. Έχετε να πείτε, λέει, κάποια λόγια αιχμηρά εδώ, τα οποία εγώ θα έλεγα να μην τα πείτε, ειδικά, πρόσεξε, άλλο να ξεκαθαρίσω και άλλο να αρχίσω να θυμώνω. Ειδικά πρόσεξε, από τώρα μέχρι και τα μέσα Φλεβάρι θα πω εγώ, καλού κακού, δεν έρχομαι σε καμία εμπόλεμη κατάσταση να λέω πράγματα από το παρελθόν, σου το λέω συνέχεια, αλλά τώρα πάντα όταν υπάρχει μια τέτοια περίεργη ενέργεια όπως είναι αυτή, οτιδήποτε χρησιμοποιήσεις εμπόλεμο που να βγάλει θυμό, θα γυρίσει μπούμεραγκ σε σένα και θα έρθει κάποιος χωρισμός οριστικός που μπορεί να μην δεν τον θέλεις. Αν το θέλεις είναι άλλο πράγμα, έτσι. Αλλά εδώ πέρα λέει να κάνεις το ξεκαθάρισμα με το μυαλό σου, με τη λογική, με συνεργασία, με διπλωματία και όχι με φασαρία και να λέτε τα ίδια, έτσι. Λοιπόν, στους 4 ράβδους λοιπόν σκέφτεται ο άνθρωπος αυτός το σπίτι σας και με τον ακόλουθο των πεντάκτηνων σχεδιάζει πώς θα έρθει, αλλά και εσύ σχεδιάζεις πώς θα δεχτείς αυτόν τον άνθρωπο. Πολύ μετανιωμένο είναι αυτό το άτομο, έχει απογοητευτεί από τον ίδιο του τον εαυτό με τα λάθη που έχει κάνει και τα λάθη αυτά οδήγησαν σε μία κατάσταση δύσκολη και ίσως και στα επαγγελματικά, δηλαδή να μην είχε μυαλό, να του πήγαιναν όλα στραβά όταν έφυγε και να έχασε κάποιο πολύτιμο κεφάλαιο ή τέλος πάντων κάτι έχασε στα επαγγελματικά του. Και γενικά δείχνει ότι εσείς το στηρίζατε πάρα πολύ αυτό το άτομο, τελευταία το δείχνει πολύ αυτό ότι εσείς στηρίζατε το άτομο. Φυσικά πάντα μια γυναίκα στηρίζει ένα αγόρι αν είναι δυνατόν, αλλά εσείς λέει εδώ το στηρίζατε πάρα πολύ, μπορεί να είχατε και δική σας επιχείρηση μεταξύ σας και δείχνει ότι έχει απογοητευτεί από τον ίδιο του τον εαυτό για τα λάθη που έχει κάνει. 3 πεντάκτηνα είπαμε ότι έχουμε μία συνεργασία θα κάνετε ξανά στο μέλλον μεταξύ σας και για την αγάπη και για τα επαγγελματικά σας. Σκέφτεται λοιπόν πόσο ανόητα φέρθηκε, είναι θυμωμένο αυτό το άτομο με τον εαυτό του, ήμουνα λέει πολύ γρουσούζης, πολύ ανάποδος, τα ήθελα όλα δικά μου, πολύ ιδιότροπος, άρα το πήρε το μάθημα και αυτός και ξέρει βέβαια τώρα πια ότι εσύ είσαι το άλλο το μισό και επίσης εδώ βλέπω τα 2 περιστέρια σήμερα είναι των φώτων. Εύχομαι παιδιά να κάνετε τις ευχές σας μέχρι τις 12 το βράδυ και εύχομαι να γίνουν όλες πραγματικότητα. Αναγνωρίζει λοιπόν τις ιδιοτροπίες του, πόσο ανώριμα, πόσο γρουσούζικα φέρθηκε, γιατί λέει ήσουν το άτομο που τον έφερνε τύχη και εγώ λέει τα έκανα όλα μαύρα στη ζωή σου. Μεγάλη αίρια να δούμε τι σας λέει. Αρχικά είπαμε ότι σου έχει δείξει σημάδια ποιος είναι και ο κλέφτης. Η μητέρα του, η μητέρα σου, μια γυναίκα μεγαλύτερης ηλικίας, σε οποιαδήποτε κατάσταση, αδερφή του, μητέρα του, θεία του, μια γυναίκα μεγαλύτερης ηλικίας. Αυτή λέει είναι το εμπόδιο και σου το έχει δείξει, ενώ έδειχνε και αυτό το άτομο ήταν αδύνατο να σκεφτεί ότι αυτό το πρόσωπο βοηθούσε στην καταστροφή της σχέσης. Εκεί παίχτηκε το παιχνίδι, ότι δεν πίστευε ότι αυτή η γυναίκα μπορούσε να σας κάνει κακό. Γιατί προφανώς δεν πίστευε ότι το ήθελε να κάνει κακό. 5 ξύφοι όμως εσάς λέει αυτή η γυναίκα πάντα σας αμφισβητούσε και σας έφερνε είτε γλωσσοφαγιά είτε είχε κάνει κάτι πίσω από την πλάτη σας. Ξαναλέω όπως κακή ενέργεια. Το δώρο του, με το χέρι του Θεού πέφτει επάνω, άρα ό,τι και να έχει κάνει τελείωσε, παίρνετε ένα τεράστιο δώρο με το χέρι του Θεού, είπαμε γιατί παλεύετε με τους 7 ράβδους. Τεράστιο δώρο, για να δούμε τι, στο μέλλον σας λέει. Τώρα η όλα λέει σας οδηγούν σε ένα μέλλον το οποίο έχει ελπίδα, όνειρα, αυθονία συναισθημάτων τα πάντα. Με τη βασίλισσα πεντάκτηνων ήρθε η ώρα λέει τα πάντα να μπουν στη θέση τους και να βρεθούν λύσεις, να θεραπεύσετε
τα πάντα που σας πλήγωσαν, τα πάντα, οτιδήποτε, μπορεί η μητέρα να ήταν χειριστική με μία ασθένεια, να το γνωρίσατε σε φάση να είστε νοσοκόμες και νοσηλεύτηκε η μητέρα του στο νοσοκομείο που ήσασταν εσείς, η μητέρα σας να νοσηλεύτηκε, να ήταν γιατρός αυτός, ό,τι έχει να κάνει και με ιατρική επίσης. Πάμε να δούμε στη βασίλισσα του νερού. Αυτές οι δύο βασίλισσες, γης και νερού, είπαμε έχουν ίδιες ενέργειες αυτό το χρονικό διάστημα. Παρθένος και Ιχθύς ειδικά, επανασύνδεση, γι' αυτό και τις βγάζει σήμερα πολύ έντονα. Αυτό είναι ισχύει για ένα μήνα. Ξέρεις ότι δεν δείχνω εγώ πολύ έντονα τους χρόνους, αλλά αυτή τη φορά βγήκε. Βασίλισσα νερού, πάντα αδικείται αυτή η βασίλισσα. Δεν αδικείται, εσύ αδικείς τον εαυτό σου. Εδώ είναι το θέμα. Όταν αδικείς εσύ τον εαυτό σου, εννοείται ότι και άλλοι θα βρούνε σάρκα να φάνε, πλάκα κάνεις. Λοιπόν, εδώ νιώθετε αδικημένοι και έρχεται μια δικαίωση, ακόμη και να έχετε δικαστήριο με αυτόν τον άνθρωπο, διαζύγιο, να παλεύετε για μια τέτοια κατάσταση. Εδώ λέει ότι για να το θεραπεύσουμε, ίσως πάτε και σε κάποιον ειδικό, επίσης κάποιος που ασχολείται με νομική δικηγόρο σας, μπορεί να σας βοηθήσει να τα βρείτε, να μην χαλάσετε τις σχέσεις σας, να τα διορθώσετε λίγο τα πράγματα. Με τον άσο των Ξυφών είπαμε θα γίνουν επικοινωνίες εδώ, για να δούμε. Θα το δουλέψετε, λέει, όλοι μαζί, βοήθεια από κάποιον σε υψηλή θέση. Και εσείς, λέει, ότι θα κάνετε δουλειά μεταξύ σας και με τα 9 ξύφη που είπαμε ότι πρέπει να σταματήσεις να σκέφτεσαι άσχημα. Δείχνει ότι ευτυχώς αλλάζει και αυτό και είστε πολύ κοντά στο να γίνουν οι αλλαγές, οι μετακομίσεις, η μεταμόρφωση, η αλλαγή, η μετακόμιση. Έπειτα από πάρα πολύ καιρό, η πίστη σας είναι ο οδηγός σας εδώ, τίποτα άλλο. Η πίστη σας με το καλό. Έχετε διορθώσει πολλά πράγματα εσείς, αυτό είναι το κλειδί, να διορθώσετε δηλαδή τους φόβους, 9 ράβδι, φόβοι, πρέπει να φύγουν οι φόβοι, έτσι, αυτό είναι το κλειδί. Ξεκινάνε λοιπόν οι επικοινωνίες και με τα μηνύματα, αυτό που βγάζει, είχαμε και γνώση, αυτό που λέει είναι ότι όλα τα άσχημα που περάσατε έχουν τελειώσει και σας έκανε όλη αυτή η ιστορία πιο σοφούς ανθρώπους και ίσως αλλάξατε κάποια γνώμη για ανθρώπους ή καταστάσεις που είχατε στο παρελθόν, αλλά έτσι έπρεπε να γίνει. Επίσης λέει αποκαλύφθηκαν τα πάντα, η Μεγάλη Έρια είπαμε μας το έκανε αυτό και με το μήνυμα εδώ μας βγαίνει το εξής, ότι περίμενε γιατί πρέπει να δω λίγο και τις άλλες κάρτες γύρω. Εδώ λοιπόν λέει ότι θέλει να σου στείλει ένα μήνυμα για μια συνάντηση και εσύ λίγο θα ταραχτείς στην αρχή, γιατί το μήνυμα μπορεί να το πάρεις να στο πει κάποιος ο οποίος εσύ να ξέρεις ότι είναι κλέφτης και να ταραχτείς, δηλαδή μπορεί να είναι η αδερφή του παράδειγμα, λέμε τώρα, και να πεις πώς γίνεται αυτή η γυναίκα τώρα να παίρνει μια θετική αυτή. Από κάπου θα πάρεις το μήνυμα, αν όχι από τον ίδιο ή από την ίδια, και κάπως λίγο μια ταραχή θα νιώσεις. Εδώ τώρα στο ότι αυτοί οι άνθρωποι σας εξαπάτησαν στο παρελθόν, δείχνει ότι θα το μετανιώσουν και πολύ καλά θα κάνουν. Ήδη μπορεί κάποιοι να το έχουν μετανιώσει, γιατί και εδώ βλέπουμε ότι αυτή η κυρία δείχνει ότι θα αλλάξει.